Διατάσεις. Αρχίζουμε με τα πόδια. Τραβούμε το πόδι πίσω. Άμα δεν έχουμε ισορροπία, ακουμπάμε και τραβάμε μέχρι να φτάσει η φτέρνα στον ποπό. Το ίδιο και το άλλο. Δεχτεί εδώ η γάμπα πρέπει να πατάει η φτέρνα. Όταν δεν πατάει, τραβάει ο υποκνημίδιος. Και στο άλλο πόδι πρώτα το γαστροκνήμιο, γάμπα, και μετά υποκνημίδιο που λυγίζει το γόνατο. Επόμενο, πάμε να τραβήξουμε δικέφαλους. Δεν σκύβουμε πολύ, βάζουμε τα χέρια μας πάνω στο πόδι και προσπαθούμε να φτάσουμε όσο πιο μακριά μπορούμε, χωρίς να πονάει από κάτω, αλλά να τραβάει δυνατά. Και το ένα πόδι και το άλλο. Στα χέρια πιάνουμε τον αγκώνα και προσπαθούμε να τον εφέρουμε όσο γίνεται πιο κοντά μας στο λαιμό. Πίσω από το κεφάλι για τους τρικέφαλους, πιάνοντας τον αγκώνα πάλι, προσπαθούμε να τον εφέρουμε όσο γίνεται πιο χαμηλά. Ωραία, πάμε να τεντώσουμε το πλάι μέρος του κορμού, χέρι πάνω από το κεφάλι, ευθεία δεν καμπουριάζουμε και από τη μία πλευρά και από την άλλη πλευρά.